Καθώς οι πρώτες ζέστες του καλοκαιριού κάνουν την εμφάνισή τους, πολλοί από εμάς διαπιστώνουμε ότι ο ύπνος μας γίνεται πιο δύσκολος, πιο ανήσυχος. Η μεγάλη διάρκεια της ημέρας και η θερμοκρασία επηρεάζουν το βιολογικό μας ρολόι. Όμως, όπως πάντα, η φύση έχει προνοήσει και μας προσφέρει ακριβώς αυτή την εποχή τα κατάλληλα εφόδια για να ηρεμήσουμε. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε δύο πολύτιμους συμμάχους που μπορούν να μεταμορφώσουν τη νύχτα σας. Νούμερο 1. Το κεράσι, η πηγή της μελατονίνης. Ξεκινάμε με το κεράσι και το βύσσινο. Ίσως δεν το γνωρίζετε, αλλά το κεράσι είναι μια από τις ελάχιστες φυσικές πηγές μελατονίνης, της ορμόνης που ρυθμίζει τον κύκλο του ύπνου μας. Ειδικά τα βύσσινα, λόγω της περιεκτικότητάς τους σε ανθοκιανίνες, βοηθούν το σώμα μας να διατηρήσει τα επίπεδα της μελατονίνης για περισσότερη ώρα. Μια μικρή ποσότητα φρέσκων κερασιών ή ένας φυσικός χυμός βύσσινου νωρίς το βράδυ μπορεί να προετοιμάσει το νευρικό μας σύστημα για έναν πιο ποιοτικό ύπνο, ενώ παράλληλα προσφέρει πολύτιμα αντιφλεγμονώδη ωφέλη για τις αρθρώσεις μας που συχνά ταλαιπωρούνται το καλοκαίρι. Νούμερο 2. Βαλεριάνα, το δώρο της ηρεμίας. Και περνάμε στη βαλεριάνα. Το όνομά της προέρχεται από τη λατινική λέξη valere, που σημαίνει να είσαι υγιής και δυνατός. Η βαλεριάνα δεν είναι απλώς ένα ηρεμιστικό. Είναι ένα βότανο που βοηθά στη μείωση του χρόνου που χρειαζόμαστε για να κοιμηθούμε, βελτιώνοντας παράλληλα τη δομή του ύπνου μας, χωρίς να προκαλεί τη ζάλη των χημικών σκευασμάτων το επόμενο πρωί. Ένα έγχημα βαλεριάνας περίπου 30 με 60 λεπτά πριν την κατάκληση είναι η ιδανική ιεροτελεστία για να αποβάλουμε την ένταση της ημέρας. Ο ύπνος δεν είναι πολυτέλεια, είναι η βάση της υγείας μας. Συνδυάζοντας τα δώρα της εποχής όπως το κεράσι με την παραδοσιακή σοφία της βαλεριάνας, μπορούμε να χαρίσουμε στο σώμα μας την ανάπαυση που του αξίζει. Αν θέλετε να μάθετε περισσότερα για τις ιδιότητες αυτών των πολύτιμων συμμάχων του ύπνου μας, έχω ετοιμάσει για εσάς αναλυτικά βίντεο. Μπορείτε να δείτε το πλήρες αφιέρωμα για τη βαλεριάνα, το βίντεο για τις θεραπευτικές ιδιότητες του κερασιού και το βίντεο με τα 10 φυσικά γιατροσόφια για την αϊπνία. Τους σχετικούς συνδέσμους θα τους βρείτε στην περιγραφή κάτω από το βίντεο.